Σε έναν κόσμο που αλλάζει, κάποιοι μένουν θεατές. Εμείς, στις Energy Holdings, δημιουργούμε το μέλλον της ενέργειας. Με παρουσία σε περισσότερες από 70 χώρες και λύσεις που φτάνουν σε κάθε γωνιά του πλανήτη, οι εταιρείες μας, Hellenic Cables και Corinth Pipeworks, ηγούνται της ενεργειακής μετάβασης και καινοτομούν στους τομείς μεταφοράς ενέργειας, ανανεώσιμων πηγών και μετάδοσης δεδομένων. Με 5 εργοστάσια σε Ελλάδα και Ρουμανία και ένα άρτια εκπαιδευμένο ανθρώπινο δυναμικό, αναπτύσσουμε πρωτοποριακές λύσεις για ένα βιώσιμο μέλλον. Η επιτυχία μας ξεκινά από τους ανθρώπους μας. Η Synergy Holdings είναι μια ομάδα, μια κοινότητα, μια οικογένεια με περισσότερους από 4.000 εργαζομένους. Γίνε μέρος της ομάδας μας για να διαμορφώσουμε μαζί το μέλλον της ενέργειας. Ανακάλυψε τις ευκαιρίες καριέρας στο synergyholdings.com και κάνε το επόμενο βήμα προς το μέλλον σου σήμερα. Join us. Apply today.